και τις αποσβέσεις μου θα τα βρω, ρε. Λοιπόν, έχουμε μία παρέμβαση, κύριε Κακέτση, από τον κύριο Αλέξανδρο Φάρο, ο οποίος είναι δικηγόρος του κυρίου Κουρτάκη. Αναφερθήκατε στον διευθυντή της εφημερίδας Παραπολιτικά. Ναι. Καλό σας βράδυ. Ό,τι θέλει ο κύριος δικηγόρος. Σας ακούμε. Καλησπέρα. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ για τη τηλεφωνική παρέμβαση. Ονομάζομαι Αλέξανδρος Φαρός. Είμαι ένας εκ των νομικών παραστατών του κ. Κουρτάκη και δικηγόρος εφημερίδας Παραπολιτικά. Ο σκοπός της τηλεφωνικής παρέμβασης στην εκπομπή σας είναι κατόπιν αιτήματος του εντολέως μου του κ. Γιάννη Κουρτάκη, προκειμένου να αποκατασταθεί αλήθεια όπως ο ίδιος την έχει βιώσει και την έχει μεταφέρει σε μένα ως δικηγόρο του. Πράγματι, η εφημερίδα του κ. Κουρτάκη, τα Παραπολιτικά, το Σάββατο 14 του 2013, φιλοξένησε ένα δημοσιογραφικό ρεπορτάζ αναφορικά με την επιχείρηση του κ. Κακέτση και τα οικονομικά προβλήματα που αυτή αντιμετωπίζει ως προς τους οφειλές της στην εταιρεία ακινήτων του δημοσίου. Τα είπα και στην εκπομπή σας, επιβεβαιώνει το ρεπορτάζ ουσιαστικά. Το δημοσίευμα επικαλέστηκε πληροφορίες δημοσιογραφικές, οι οποίες, παραλαμβάνω, επιβεβαιώνονται από τον ίδιο τον κύριο Κακέτση, εκθέτοντας και τις απόψεις του, όπως τις μετέφερε μέσω του κύριου Θανασούλα, και αναφέρθηκε στις δικαστικές διαμάχες που έχει αναπτύξει ο κύριος Κακέτσης με την εταιρεία ακινήτων του δημοσίου. Κατόπιν αυτού του ρεπορτάζ αντικειμενικού από την πλευρά της εφημερίδας, νωρίς το απόγευμα του Σαββάτου, αυτήν τη θέση της εφημερίδας, κύριε Κακέτση, μπορείτε να την αμφισβητήσετε στα δικαστήρια. Κατόπιν αυτού του ρεπορτάζ. Μια νεράιδα, ρε δικηγόρε, μια νεράιδα πληρώνει. Που ξέρεις ποια λάθη. Άσε μας Δεθωμαίδη. Ένα λεπτό, θα τον ακούσετε. Ποια νερά, θα τον ακούσετε. Πληρώνει τα λάθη, εσείς ξέρετε. Καθίστε, δεν φαίνεστε ασώματος κεφαλή. Ντροπή σας και βγαίνεις και δικηγόρος. Πώς θα κοιμηθείς το βράδυ, βρε. Πώς θα κοιμηθείς το βράδυ που μου γράφεις ότι το κλείνει η νεράιδα. Η νεράιδα θα είναι εκεί, ο Μαρινάκης, ο Κουρτάκης, γιατί ξέρεις ο Μαρινάκης μπορεί να αποχωρήσει. Και οι αγωγές θα ακολουθούν αυτό το Κουρτάκι. Κύριε Κακέτση, θα τον ακούσουμε. Ναι, κύριε. Ναι, θα τον ακούσω. Θα πάρουν να ζητήσουν συγγνώμη. Τα φέσια, τα φέσια δικά σας. Κύριε Κακέτση, εγώ δεν μπορώ να μπω στην ουσία του δημοσιεύματος. Τι με ενδιαφέρει. Ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο. Να σου πω κάτι. Εμένα με ενδιαφέρει αν υπήρξε το περιστατικό. Να έρθουν εδώ. Και αν είναι ο Κουρτάκης όπως ήξερε και ζωγραφίζει, να πάρει ο ίδιος τηλέφωνο. Γιατί μπορούσα να φέρω κι εγώ τον δικηγόρο μου. Καλά, εντάξει. Τον κύριο Αγαπηνό. Να τον ακούσουμε. Αλλά δεν τον έφερα. Εγώ θα καθαρίσω μόνος μου. Εντάξει, να τον ακούσουμε. Για προχώρα, δικηγόρε. Σας ακούμε. Που είσαι νομικός σύμβουλος. Σας παρακαλώ, ας τον ακούσουμε. Κύριε Θωμαίδη, ευχαριστώ. Το έχει καταλάβει ο κόσμος. Η δική μου εντολή δεν είναι να προβώσει καμία αντιδικία, ούτε διάλογο, ούτε οτιδήποτε. Αν έχει κάποια αξίωση ο κύριος Κακέτση, ευχαρίστω να τα πούμε στο δικαστήριο με τον αξιόλογο συνάδελφο του κύριο Αγαπηνό. Τι είναι, να ακούω. Με τον αξιόλογο συνάδελφο, λέω τον κύριο Αγαπηνό. Ναι. Λέμε λοιπόν το εξής. Κατόπιν λοιπόν αυτού του ρεπορτάζ, περίπου 4 η ώρα το Σάββατο, 14 του μηνός, ο κύριος Κακέτση επικοινώνησε με τον κύριο Κουρτάκη, όπως επίσης επιβεβαίωσε στην εκπομπή σας. Και ακολουθήθηκε περίπου ένα 7 λεπτό τηλεφώνημα, το οποίο ήταν γεμάτο από εξυβρήσεις. Τα είπα, κύριε, μην κάνεις επανάληψη. Το καθίβρισα. Μου μίλησε ειρωνικά και του χώσα αυτά που δεν έχει ακούσει από τη μάνα του, από τον πατέρα του και τι οικογένεια έχει. Εγώ δεν κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου. Αυτά είπα. Επιβεβαιώνεται και το τηλεφώνημα. Και είμαι και τυχερός που δεν τον είχα στα δίπλα μου να τον βάλω στα μανταλάκια. Ο εντολέας σας επιβεβαιώνει και το τηλεφώνημα του κυρίου Μαρινάκη προς τον κύριο Κακέτση. Όχι βέβαια. Με αυτό ακριβώς είναι ο σκοπός του δικού μου τηλεφωνήματος. Ναι. Μετά πήρε με τον Μαρινάκη μαζί ή όχι. Σας εξηγώ. Όχι. Αυτό που εγώ γνωρίζω και αυτό που έχει μεταφέρει ο εντολέας μου είναι το τηλέφωνο το δικό σας το Σάββατο. Όχι, μετά με πήρε. Έχω τους αριθμούς. Με πήρε με τον Μαρινάκη ή όχι. Πού να το. Τι είναι αυτά που λέτε. Αυτό ρωτά. Άντε ρε, να σου πω κάτι ρε δικηγόρε. Κάνε μου μήνυση. Είσαστε αδελφούλες. Σας παρακαλώ. Αδελφούλες και τελείωσε. Έχεις το μυαλό από εκεί. Σας παρακαλώ. Αδελφούλες και πες του Μαρινάκη ότι ο Κακέτης σε περιμένει. Ντροπή του είναι αδελφούλα ακούμε και παντελόνια δεν φοράει. Αυτό που σου λέει ο Κακέτσης και σε περιμένω ρε. Αν είσαι μάγκας έξω τώρα από το Sky. Έλα μόνος σου. Δεν έχω να σου πω. Γεια σου κύριε Θωμαίδη. Λοιπόν, ένα λεπτό να ολοκληρώσει ο κύριος. Ντροπή σου αδελφούλα Μαρινάκη. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Και σε περιμένω με τους μπράβους σου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, ολοκληρώστε. Λοιπόν, καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ. Λοιπόν, πείτε μου σας παρακαλώ, δεν επιβεβαιώνεται, ο εντολέας σας λοιπόν ο κύριος Κουρτάκης, δεν επιβεβαιώνει ότι ο κύριος Κακέτης μίλησε με τον κύριο Μαρινάκη. Να πούνε στον εισαγγελέα να πάρουν τα τηλεφωνήματα. Δεν μίλησε. Θέλεις. Πες το, πρότεινε το. Να πάρουν τα τηλέφωνα, εισαγγελική παραγγελία. Να ανοίξω τηλέφωνα. Να σου πω κάτι.
Θωμαΐδη, αφού εγώ κατέθεσα τα πάντα σωστά. Εσύ πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρχει ένα ίχνος ψέμα? Πω την τροπή. Τώρα θα τον πάω εγώ για χειραγώγηση μετοχών, θα γράψω στην Αμερική. Κάνε μου μήνυση, Μαρινάκη. Λοιπόν. Εντάξει, θα πω για την διάλειμμα και ο Στίβ Κακέτης μένει μαζί μας. Θα πω πολλά, ξέρω τόσα πολλά που θυμίσω θα κρυφτεί. Μένετε μαζί μας, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Μένετε. Τι να μείνω? Μένετε.